Γιατί ενώ θέλετε να μάθετε τη ρωσική γλώσσα, ξεκινάτε δυναμικά να τη μαθαίνετε και ξαφνικά τα παρατάτε. Με λένε Ελένη Ιωσήφιδη και είμαι καθηγήτρια της ρωσικής γλώσσας. Έχω δημιουργήσει μια σειρά μαθημάτων ρωσικά για αρχάριους σε μια διαδικτυακή πλατφόρμα όπου μέσα σε 4 μήνες εσείς μαθαίνετε τη ρωσική γλώσσα, αλλά τη μαθαίνετε καθημερινά. Χάρη σε αυτή τη πλατφόρμα εσείς μπορείτε να μαθαίνετε αυτή τη γλώσσα από οπουδήποτε και οποτεδήποτε. Λοιπόν, έχω συναντήσει μερικά προβλήματα με τους μαθητές μου, οι οποίοι ξεκινάνε δυναμικά να μαθαίνουν τη γλώσσα και μετά από 6-7 μαθήματα σιγά σιγά αρχίζουν και το παρατάνε. Έχω μιλήσει με αυτούς και έχω μερικές σκέψεις. Πολλοί λένε ότι βλέποντας την πρόοδο αρχίζουν και χάνουν το κίνητρό τους. Τι συμβουλεύω να κάνετε σε αυτή την περίπτωση? Βοηθάει πάρα πολύ. Γράψτε πώς θα αλλάξει η ζωή σας καθώς τελειώσατε την εκμάθηση της ρωσικής γλώσσας. Τι πλεονεκτήματα θα σας δώσει η γνώση της ρωσικής γλώσσας. Δεύτερον, μερικοί μαθητές αρχίζουν και συγκρίνουν τον εαυτό τους με τους άλλους. Δηλαδή, γιατί έχουμε ένα Telegram κανάλι όπου οι μαθητές βρίσκονται με τους συμμαθητές τους και αρχίζουν και συγκρίνουν τον εαυτό τους με τους άλλους. Οι άλλοι τα καταφέρνουν καλύτερα, είναι πιο εύκολο για αυτούς και οπότε και το αποτέλεσμα είναι πολύ πιο γρήγορο. Μία συμβολή μπορώ να σας δώσω: μη συγκρίνετε ποτέ τον εαυτό σας με τους άλλους. Αυτό μπορεί να σας αποθαρρύνει αφάνταστα. Πάντως είναι πάρα πολύ δύσκολο να μην το κάνουμε, το γνωρίζω, γιατί πολλές φορές το κάνω και εγώ αυτό το λάθος, ακόμα και με τα παιδιά μου, αλλά τελευταία προσπαθώ να παρακολουθώ τις σκέψεις μου και όταν πάνε οι σκέψεις εκεί να συγκρίνω τον εαυτό μου με τους άλλους, ξεκινάω και επιστρέφω στον εαυτό μου και θυμάμαι τον εαυτό μου στο παρελθόν και ξεκινάω να συγκρίνω τον εαυτό μου με τον εαυτό μου στο παρελθόν. Πάλι γράφω, δηλαδή, τι μπορούσα να κάνω εγώ, τώρα επιστρέφουμε σε εσάς, στους μαθητές μου, καθίστε και γράψτε. Όταν ήρθατε στη σειρά μαθημάτων, τι μπορούσατε, ή ακόμα και αν μαθαίνετε τη ρωσική γλώσσα με κάποιον άλλον, δεν μαθαίνετε μαζί μου, αλλά κάντε αυτή την άσκηση, θα σας βοηθήσει πάρα πολύ. Γράψτε τι μπορούσατε να κάνετε πριν από 1 μήνα που ξεκινήσατε τα μαθήματα και τι μπορείτε να κάνετε τώρα. Δηλαδή, εάν γνωρίζετε την αλφαβήτα, εάν μπορείτε να διαβάσετε, εάν μπορείτε να γράψετε, εάν ξεκινήσατε και καταλαβαίνετε κάποιες φράσεις ή κάποια τραγούδια. Μπορείτε να ακολουθήσετε κάποιον στο Instagram, κάποιον τραγουδιστή ή κάποιον blogger που σας αρέσει πάρα πολύ και να τον παρακολουθήσετε. Και με αυτόν τον τρόπο θα έχετε επαφή με τα ρωσικά και αυτό να σας πάλι ενθαρρύνει να συνεχίζετε την εκμάθηση, γιατί θα σας λείπουν γνώσεις ώστε να καταλαβαίνετε είτε τα τραγούδια είτε τα blogger σας. Οπωσδήποτε βάλτε τη ρωσική γλώσσα στη ζωή σας. Εάν δεν θα είναι μέσα στα πλάνα σας για την ημέρα, δεν θα βρείτε ποτέ χρόνο για να μάθετε ρωσικά. Ο λόγος στο βίντεο είναι να σας βοηθήσω να μην τα παρατήσετε μαθήματα. Να ασχοληθείτε με τα μαθήματα καθημερινά. Αυτό θα σας γίνει συνήθεια. Να σας πω, αυτό είναι το μυστικό της σειράς μαθημάτων μου, γιατί είναι δημιουργημένη έτσι ώστε εσείς να έχετε καθημερινή επαφή με τη γλώσσα. Γι' αυτό και σας υπόσχομαι ότι σε 4 μήνες θα ξεκινήσετε να μιλάτε, να καταλαβαίνετε, να γνωρίζετε τη ρωσική γλώσσα. Και να δώσετε και τις εξετάσεις και να πάρετε και το πτυχίο σας. Θα σας είμαι ευγνώμων εάν εσείς στα σχόλια θα μοιραστείτε την εμπειρία σας στην εκμάθηση της ρωσικής γλώσσας, τι σας βοήθησε να μην τα παρατήσετε, να το πάτε μέχρι το τέλος, ή αντίθετα, εάν παρατήσατε την εκμάθηση της ρωσικής γλώσσας, γιατί έγινε αυτό, γιατί παρατήσατε, γιατί δεν το συνεχίσατε, γιατί δεν προσπαθήσατε άλλο.